ευχαριστήσω τον κύριο Παπακοσμά για τα καλά του λόγια, όπως και τους πολύτιμους συναδέλφους, τον κύριο Κωστάκη Αντρέου και Καθουτσόπουλο, συναδέλφους του Τοπικού Συμβουλίου για την πολύτιμη βοήθειά τους για την υλοποίηση αυτής εδώ της εκδήλωσης. Η διάλυση θα περιλάβει τα θέματα που φαίνονται στη διαφάνεια. Εισαγωγή. Πρώτος βαλκανικός πόλεμος. Όλοι εναντίον της Τουρκίας. Δεύτερος βαλκανικός πόλεμος. Όλοι εναντίον της Βουλγαρίας. Τρίτος βαλκανικός πόλεμος. Όλοι εναντίον της Ελλάδος. Ευθιάκηση ή πραγματική απειλή. Χολιγουκιανό σενάριο ή ένα σοβαρό κίνδυνο που απλώνεται γύρω από την Ελλάδα αργά και μεθοδικά. Στρατηγέ, αξιότιμοι κύριοι προσκεκλημένοι, αγαπητοί συνάδελφοι, κυρίες και κύριοι. Τον όρο Τρίτος Βαλκανικός Πόλεμος το διάβασα στο περιοδικό Προβληματισμοί, τεύχους 72 του 2013 του Ελληνικού Ινστιτούτου Στρατηγικών Μελετών. Αφορούσε ένα CD με αυτόν τον τίτλο, φτιαγμένο στη ΣΥΠΑ, το οποίο παρέδωσε ο στρατηγός Καρβέλης, που ξέρετε παλιότεροι, όταν ήταν στην ενέργεια στον τότε αρχηγό ΙΕΣ. Το CD αυτό δεν το είδα ποτέ. Στην αρχή το θέμα του μου φάνηκε σαν κακόφουστο αστείο, αλλά στη συνέχεια, όσο το σκεφτόμουν, άρχισε να με προβληματίζει όλο και περισσότερο. Τα αίτια των βαλκανικών πολέμων μπορούν να αναζητηθούν και να ερευνηθούν σε τρεις άξονες. Πρώτον, το διπλωματικό ανταγωνισμό των μεγάλων δυνάμεων και την κυριαρχία στα Οθωμανικά εδάφη. Δεύτερον, τη σταδιακή παρακμή της αυτοκρατορίας του Σουλτάνου. Και τρίτον, τα εθνικοαπελευθερωτικά κινήματα των βαλκανικών λαών. Αν εξετάσουμε τώρα τους άξονες αυτούς έναν-έναν, φοβάμαι ότι θα διαπιστώσουμε ότι η Ελλάδα του 14-15 έχει πολλά κοινά σημεία με την Τουρκία του 12-13. Η σταδιακή παρακμή της αυτοκρατορίας του Σουλτάνου. Η υποχώρηση της δύναμης της Οθωμανικής Αυτοκρατορίας οφείλεται σε μια σειρά από παράγοντες που άπτονται του ουσιαστικού ζητήματος του εξυγχρονισμού της αυτοκρατορίας, η οποία αδυνατεί να παρακολουθήσει τις ραγδαίες κοινωνικές, τεχνολογικές, οικονομικές, πολιτικές και άλλες εξελίξεις της Ευρώπης. Κατά τη στοιχεία, η αδυναμία, η ανικανότητα και η έλλειψη βούλησης της Ελλάδος να παρακολουθήσει τα νέα κοινωνικονομικά δεδομένα που διαμόρφωσε η ΙΟΝΕ και το ευρώ στη χώρα μας και στην Ευρώπη, αποτέλεσε για την αιτία της οικονομικής κρίσης που βιώνουμε, τον ώρα που ο Ευρωπαϊκός Βορράς, που τις ίδιες συνθήκες έφευγε μπροστά. Στην προσπάθειά τους να εισάγουν την Ελλάδα στην ΟΝΕ, οι ελληνικές κυβερνήσεις κατέβαλαν σημαντικές προσπάθειες τη δεκαετία του 90 για την βελτίωση της εικόνας της ελληνικής οικονομίας. Παρά τα αυτά, εξαιρετικά σημαντικοί οικονομικοί δείκτες, που δεν αποτελούσαν μέρος του προενταξιακού πλαισίου για την ΟΝΕ, δεν έτυχαν βελτιώσεων, όπως το ισοζύγιο των εκουσών συνοδών, το οποίο όχι μόνο δεν βελτιώθηκε, αλλά από τα μέσα της δεκαετίας του 90 υφίσταται σημαντική επιδείνωση. Οι οικονομικές πολιτικές και οι μεταρρυθμίσεις που έγιναν δεν ήταν αποτέλεσμα ενός ευρέως ανασχεδιασμού του ελληνικού οικονομικού και αναπτυξιακού μοντέλου, αλλά αποτελούσαν ως επιτοπλίστων μεμονωμένες ενέργειες για επίτευξη συγκεκριμένου στόχου, χωρίς να θίγουν βαθύτερες δομές και μόνιμα χαρακτηριστικά του ελληνικού οικονομικού συστήματος. Αυτό δεν ήταν τυχαίο, καθώς μια κυβέρνηση που θα επιχειρούσε μια ριζική μεταρρύθμιση της ελληνικής οικονομίας θα έπρεπε να ξεπεράσει παγιωμένες αντιλήψεις και πρακτικές για τον τρόπο λειτουργίας του κράτους και τον ρόλο του στην οικονομία και να έρθει σε σύγκρουση με σειρά από ομάδες συμφερόντων, τα προνόμια των οποίων θα έπρεπε να θυγούν. Μετά την επίτευξη του εθνικού στόχου, την ένταξη στην ΟΝΕ, οι επιέσεις στο εσωτερικό του πελατειακού κράτους υπερίσχυσαν σε βάρος των εξωτερικών πιέσεων για νοικοκύρεμα του κρατικού προϋπολογισμού. Η ρευστότητα που δημιουργήθηκε δεν κατευθύνθηκε σε παραγωγικές επενδύσεις, αλλά τροφοδότησε την κατανάλωση. Υπ' αυτές τις συνθήκες, η αύξηση των εισαγωγών και η συνακόλουθη κατάρρευση του εμπορικού ισοζυγίου ήταν μάλλον αναπόφευκτη. Η ευχέρεια δανεισμού και η αυθονία φθηνής πίστοσης είχαν σαν αποτέλεσμα ο δημόσιος τομέας, οι επιχειρήσεις και τα νοικοκυριά να θεωρήσουν ότι θα μπορούν να καλύπτουν επάπειρο τις αυξημένες καταναλωτικές τους ανάγκες, προσφέροντας σε φθηνό δανεισμό. Η αντίληψη αυτή
μείωση τη διάρκεια του πολιτικού συστήματος για διαρθρωτικές αλλαγές και μεταρρυθμίσεις, ενώ μείωση και τα κίνητρα της ιδιωτικής οικονομίας για βελτίωση της διεθνούς ανταγωνιστικότητάς της. Αυτά σε συνδυασμό με τη διόγκωση του δημόσιου τομέα για ψυχοθερικούς λόγους, τη γραφειοκρατία, τον υψηλό βαθμό διαφθοράς, τις συχνές αλλαγές του φορολογικού και επενδυτικού πλαισίου, οι οποίες έδιωχναν τις ξένες επενδύσεις, η ελαχιστοποίηση της παραγωγής και η πλήρης εξάρτηση από τις εισαγωγές, ακόμη και σε βασικά είδη διατροφής, δημιούργησαν ένα εκρηκτικό περιβάλλον. Αυτό βέβαια δεν έγινε σε μία μέρα. Οι διάφοροι οικονομικοί δείκτες φοούσαν. Τα στατιστικά στοιχεία, όταν δεν τα πήραζαν, φοούσαν. Τα στοιχεία της Τράπεζας της Ελλάδος φοούσαν. Στο σχεδιάγραμμα βλέπουμε μια διαχρονική εξέλιξη δαπανών εσόδων. Το 1999-2001 βλέπουμε ένα περίπου ισοσκελισμό. Μέχρι το 2006 οι δαπάνες είναι σταθερές, αλλά έχουμε υστέρηση εσόδων και από το 2006 και μετά, θα μου έμεινε να πω, χάνουμε την μπάλα. Βλέπουμε ότι συγκροτείται πρόσφατα στην Βουλή Επιτροπή για το Χρέος. Νομίζω ότι μόνο με αυτό το σχεδιάγραμμα μπορεί ο εισαγγελέας να στείλει στο Διοικητικό Δικαστήριο πολύ κόσμο. Όμως το πολιτικό μας προσωπικό, καμία κυβέρνηση ή κόμμα αντιπολίτευσης δεν είχε την τόλμη και το θάρρος να σταθεί στο ύψος της αποστολής του και να πει την αλήθεια για τον κατήφορο και να πάρει μέτρα μέχρι που η βόμβα έσκασε. Βέβαια, ούτε και τότε είπα την αλήθεια, με σύσσωμη την εκάστοτε αντιπολίτευση, με απίστευτη δημαγωγία, να υπόσχεται ανώδυνη έξοδο από την κρίση, φοβερίζοντας ακόμη και τον διεθνή παράγοντα. Ας δούμε τώρα μερικές από τις συνέπειες του ντόμινου που προκάλεσε η κρίση. Ο περιορισμός των οικονομικών δυνατοτήτων των νοικοκυριών και η δραματική αύξηση της ανεργίας έχουν δημιουργήσει στους Έλληνες αίσθημα ανασφάλειας, αβεβαιότητας και αγωνίας για το μέλλον, με αποτέλεσμα την πτώση του ηθικού τους. Παράλληλα, κλονίστηκε θανάσιμα η εμπιστοσύνη στο πολιτικό σύστημα και στους πολιτικούς της χώρας. Ακραίες ομάδες της δεξιάς και της αριστεράς βγήκαν στην επιφάνεια και επηρεάζουν την πολιτική ζωή του τόπου. Η μονοπόληση πολυκρισία των πατριωτικών συμβόλων πολιτών είχε σαν αποτέλεσμα να αποξιωθούν αυτά από άλλη μερίδα του πληθυσμού. Η δημογραφική κατάσταση της Ελλάδος χαρακτηρίζεται από χαμηλή γεννητικότητα και αύξηση του χρόνου ζωής, που ευθέως οδηγούν στη μείωση του αριθμού των νέων και στη γύραση του πληθυσμού. Εδώ είναι τα στοιχεία που βλέπετε είναι μια προσωπική ερευνητική μου στα ληξιαρχεία Καβάλας και Δράμας και βλέπουμε πώς επηρέασε η κρίση της γεννήσης. Προσέξτε, από το 2009 που αρχίζει η κρίση, την κάμψη της καμπύλης. Και κάνει εντύπωση ακριβώς ότι κινούνται παράλληλα και στους δύο νομούς. Το ποσοστό από το ελαχίστου μεγίστου είναι γύρω στο 30% για την Δράμα και 25% στο νομό Καβάλας. Θα έρθουμε και παρακάτω στο δημογραφικό. Η οικονομική κρίση και η αβεβαιότητα για το αύριο περιόρισε τις γεννήσεις αυξάνοντας το πρόβλημα. Αυτό, σε συνδυασμό με την αύξηση της μετανάστευσης νεανικού δυναμικού πληθυσμού. Ένα σύγχρονο παιδομάζωμα με άλλη μορφή φεύγουν οι επιστήμονες μας έξω και οι νέοι άνθρωποι. Δεύτερον, την αύξηση των λαθρομεταναστών που εισβάλλουν και επικίζουν τη χώρα μας, αλλοιώνοντας επικίνδυνα το κοινωνικό της ιστό. Τρίτον, τη δημογραφική έκρηξη της Αλβανίας και της Τουρκίας δημιουργούν μια τραγική πραγματικότητα για την Ελλάδα. Στον τομέα της εθνικής άμυνας, η Ελλάδα περιορίζει τη στρατιωτική θητεία στους 9 μήνες για καθαρά ψυχοθερικούς λόγους, δημιουργώντας τεράστια προβλήματα στην επάνωση των μονάδων, παραλαμβάνει υποβρύχια που γέρουν, περιορίζει ή κλείνει πολεμικές της βιομηχανίες, καταργεί μονάδες, κλείνει στρατόπεδα και όλα αυτά με μηδενικές πολιτικές και κοινωνικές αντιστάσεις. Σεβόμενος απόλυτα τη δουλειά όλου του κόσμου, επιτρέψτε μου μια μικρή σύγκριση του χρόνου που αφιερώθηκε για τις καθαρίστριες και του χρόνου που αφιερώθηκε για το κλείσιμο των στρατιωτικών μονάδων που έγινε στη Δυτική Μακεδονία. Κάτι ανακοινώσεις συνδέσμων εφέδρων στα Γιάννενα και στην Καστοριά που περάσαν στα ψηλά. Η περίπτωση του Χατζόπουλου καταδεικνύει πώς εννοούσαν την εθνική άμυνα κάποιοι πολιτικοί, ενώ η στοχευμένα άδικη και αντισυνταγματική αντιμετώπιση
του μισθολογικού ζητήματος του μόνιμου στρατιωτικού προσωπικού δείχνει πώς εννοούν κάποιοι άλλοι πολιτικοί το κύρος, την αξιοπρέπεια, το φρόνημα, το ηθικό και η κατακλείδη του αξιώματο των ενόπλων δυνάμεων. Τελικά βρίσκεται η Ελλάδα σε παρακμή όπως η Οθωμανική Αυτοκρατορία στις αρχές του αιώνα. Παρακμή είναι μια λέξη βαριά και τρομάζει. Το σίγουρο είναι ότι στην αρχή της, στο ξεκίνημά της, λέγεται κρίση. Τα εθνικοαπελευθερωτικά κινήματα των Βαλκανικών λαών. Αφού όλα τα Βαλκανικά έθνη στις αρχές του αιώνα είχαν δημιουργήσει τα έθνη κράτη τους, ήταν πλέον η κατάλληλη ώρα για τα έθνη κράτη να εδραιώσουν τα έθνη τους. Το πνεύμα εθνικισμού ήταν κυρίαρχο σε κάθε γεγονός και σε κάθε διαδικασία. Ταυτόχρονα, όλα τα Βαλκανικά κράτη προσπαθούσαν να εδραιώσουν την ύπαρξή τους, δημιουργώντας τις συνθήκες για περαιτέρω εδαφικές προσαρτήσεις σε βάρος των γειτόνων τους, αλλά κυρίως σε βάρος της Οθωμανικής Αυτοκρατορίας. Στήριζαν τις διεκδικήσεις τους σε εθνογραφικές, γεωπολιτικές και οικονομικές αξιώσεις, πραγματικές ή φανταστικές, καθώς και σε ιστορικά και πολιτισμικά δίκαια, πραγματικά ή φανταστικά επίσης. Μετά τους δύο Βαλκανικούς πολέμους, τα Βαλκανικά κράτη απέσπασαν από την Οθωμανική Αυτοκρατορία και προσάρτησαν στην επικράτειά τους τα κομμάτια που διεκδικούσαν και σε όποιο ποσοστό το καθένα κατάφερε και τα οποία φαίνονται στο χάρτη. Κανένα από τα Βαλκανικά κράτη δεν πέτυχε το σύνολο των διεκδικήσεων με αποτέλεσμα να παραμείνουν περιοχές και πληθυσμοί εκτός των εθνικών τους κορμών, με συνέπεια, παρά την πάροδο ενός αιώνα και ένεκα των εξελίξεων που δρομολόγησε η διάλυση της Ιουγκοσλαβίας, τα συναισθήματα αλληλοκρατισμού, ρεμασισμού και επεκτατισμού να αναμοχλευτούν και να αναζωπηρωθούν. Σήμερα, στον ίδιο γεωγραφικό χώρο των Βαλκανίων, η εικόνα που παρουσιάζεται δείχνει να έχει αλλάξει ελάχιστα από τις αρχές του 20ου αιώνα, μόνο που τώρα όλοι προβάλλουν διεκδικήσεις σε βάρος της Ελλάδος, είτε γεωγραφικές είτε αλληλοκρατικές. Γεωγραφικές διεκδικήσεις. Σκόπια. Πλαστογραφώντας την ελληνική ιστορία, καταχρώμενα την ελληνική πολιτιστική κληρονομιά και αποθρασιθέντα έλεγα της δικής μας επιέτεια διαφορίας και απραξίας, τα Σκόπια διεκδικούν όλο το εντός εισαγωγικών σκλαβωμένο στην Ελλάδα κομμάτι της Μακεδονίας του Αιγαίου, όπως αποκαλούν τη Μακεδονία μας, που επεκτείνεται από τα σύνορά τους μέχρι ακόμη και τη Θεσσαλονίκη. Η διεκδίκησή τους αυτή, την οποία προβάλλει και η Τουρκία, όσο άθλια και γελία καινούργια, εντούτοις χρηματοδοτείται ουσιοπάροχα, προβάλλεται έντεχνα, εναρμονίστηκε με συμφέροντα μεγάλων δυνάμεων και έχει καταστεί διεθνές πρόβλημα, το οποίο η Ελλάδα δεν μπορεί ούτε να παρακάμψει ούτε να αγνοήσει. Τουρκία. Η Τουρκία ποτέ δεν έβαψε να διεκδικεί τα νησιά του Ανατολικού Αιγαίου, το μισό Αιγαίο Πέλαγος και τη Δυτική Θράκη. Το γκρι είναι οι διεκδικήσεις που έχει στον ενεργειακό τομέα η Τουρκία, ενώ τα πορτοκαλί νησάκια είναι αυτά που διεκδικεί την κυριότητα. Εκμεταλλευόμενοι λάθη και αδυναμίες των ελληνικών κυβερνήσεων, δημιουργώντας φοβικά πολεμικά σύνδρομα και δεδελεσμένα γεγονότα, επιδιώκει μεθοδικά και συστηματικά τον περιορισμό της ελληνικής κυριαρχίας του Αιγαίου. Όσο για τη Θράκη, η δημιουργία του μορφώματος τουρκική δημοκρατία της Δυτικής Θράκης και η συμμετοχή του με δική του σημαία σε αθλητικές διοργανώσεις και συνέδρια καταδεικνύει τις προθέσεις της Τουρκίας για ενδεχόμενες κινήσεις στο προσεχές μέλλον. Η πράσινη σημαία στο αριστερό είναι η σημαία της Δυτικής Θράκης. Και κάποιος από τους λεβέντες στο πάνελ είναι και βουλευτής του Ελληνικού Κοινοβουλίου. Βουλγαρία. Η Βουλγαρία είναι η μόνη χώρα από τις γειτονικές της Ελλάδος με την οποία η Ελλάδα διατηρεί άριστες σχέσεις. Καλό είναι βέβαια να έχουμε πάντα υπόψη μας ότι οι Βούλγαροι ποτέ δεν ξέχασαν τον δικό τους μακεδονικό αγώνα, την κατάληψη της Δυτικής Θράκης και την έξοδό τους στο Αιγαίο για κάποια χρόνια. Οργανώσεις του τύπου Βουλγαρικά ανθρώπινα δικαιώματα στην Έδεση και Βουλγαρικός Σύνδεσμος Θρακιωτών Τούρκων κάτι υπονοούν. Στο χάρτη που βλέπετε είναι ένας χάρτης που εξέδωσε το Ινστιτούτο για την Βουλγαρική Γλώσσα στη Σόφια και παρουσιάζει περιοχές όπου μιλούνται, λέει, η βουλγαρική διάλεκτος. Σε περιοχές που ανήκουν τώρα στην Βουλγαρία ή ανήκαν άλλοτε. Το ερώτημα είναι πότε ανήκει η περιοχή της Θεσσαλονίκης στην Βουλγαρία. Αλβανία. Παρά τις σχέσεις καλής γειτονίας που διατηρεί επιφανειακά η Αλβανία με την Ελλάδα,
Και παρά τη σημαντική οικονομική βοήθεια που έλαβε από αυτήν, προέβη εντούτοις η συστηματική και πολλά βίαιη συρρήκνωση του ελληνισμού της Βορείου Υπήρου και φιλοδοξία να δημιουργήσει τη Μεγάλη Αλβανία μέχρι την Πρέβεζα και τα Γιάννενα. Το πρόσφατο επεισόδιο στο Βελιγράδι με τη σημαία της Μεγάλης Αλβανίας, αλλά κυρίως η αντιμετώπιση του από την πολιτική ηγεσία της, αποδεικνύει τον επιθετικό εθνικισμό της χώρας αυτής. Στην εικόνα που βλέπετε είναι το σπίτι του Πρωθυπουργού, την πρωτοχρονιά φροντισμένο με τη σημαία της Μεγάλης Αλβανίας. Είναι φανερό ότι η Ελλάδα αντιμετωπίζει μείζωνα αμφισβήτηση της εθνικής κυριαρχίας από τον αλβανικό παράγοντα, ο οποίος δεν πρέπει να υποτιμάται, διότι έχει καταφέρει να δημιουργήσει ένα παλιό και ισχυρό κράτος στη Σερβία, το Κωσυφοπαίδιο. Και πρόσφατα είχαμε δήλωση του Έντι Ράμα, του Πρωθυπουργού τους, ότι η ένωση με το Κόσοβο θα γίνει είτε μέσω της Ευρωπαϊκής Ένωσης, είτε με τον κλασικό τρόπο. Τι εννοεί? Έχει διαμελήσει ουσία, αν όχι και τύπης, τα Σκόπια. Μπροστά είναι τα πρόσφατα επεισόδια στο Κουμάνοβο, τα αιματηρά, τα οποία υπόψη ότι είναι τα δεύτερα, διότι είχε προηγηθεί και ένα άλλο επεισόδιο του κάποιο χωριό που τα μέσα μαζικής ενημέρωσης το περάσαν στα γρήγορα. Διαθέτει συμμάχους, Τουρκία, είναι μέλος του ΝΑΤΟ και έχει καλές προσπάθειες στον διεθνή παράγοντα, λόμπι, κυρίως στις ΗΠΑ και λιγότερο στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Έχει δημογραφικό δυναμισμό, επιθετικότητα και θράσος. Πρόσφατα είναι και η ειρηνευτική διακίνηση στην Ελλάδα για παρεμπόδιση ερευνών υδρογοναθράκων στο Ιόνιο. Μάλιστα ζητήσε και τους χάρτες των υπηρετικών ερευνών. Σύμφωνα με τα άρθρα που βλέπουμε στο διαδίκτυο, η συμπεριφορά της Αλβανίας έχει μάλλον τουρκικό δάκτυλο, ενώ η αναταραχή στα Σκόπια έχει άρωμα αγωγού και αντιπαλότητος Ρωσίας-Αμερικής. Αλληλωτικές διεκδικήσεις. Την εποχή των Βαλκανικών πολέμων, όλα τα βαλκανικά κράτη που περιέβαλαν την Οθωμανική Αυτοκρατορία είχαν εθνικές μειονότητες εντός της επικρατείας της. Όλες οι μειονότητες ζούσαν με το όραμα της απελευθέρωσής τους, της αποτείναξης του τουρκικού ζυγού και της ένωσης με τον εθνικό κορμό μιας εκάστης. Από την άλλη, τα βαλκανικά κράτη προσπαθούσαν να συνδράμουν τους υπόδουλους ομοεθνείς τους και να προασπίσουν τα δικαιώματά τους ατομικά, εθνικά, θρησκευτικά και οικονομικά. Μια ανάλογη κατάσταση έχει διαμορφωθεί πλέον και σε βάρος της Ελλάδος. Πριν λίγα χρόνια, η Ελλάδα ήταν μια χώρα με τον πιο εθνικά συμπαγή πληθυσμό και με μία μόνο μειονότητα θρησκευτική, αυτή των μουσουλμάνων της Δυτικής Θράκης, η οποία αποτελείται από Ρουμάνους, Τουρκογενείς και Αθηναίους. Η Τουρκία θεωρεί όλη τη μειονότητα τουρκική, εκμεταλλευόμενη την ελληνική αδράνεια, προπαγανδίζει εντατικά και εξοδεύει μεγάλα ποσά για την τουρκοποίηση των Κουμάκων, χρηματοδοτεί αδρά την αγορά γης από μουσουλμάνους, προβάλλει διεθνώς τη δίθεν καταπίεση τους υπεραμεινόμενοι των δικαιωμάτων τους, τους οργανώνει δυναμικά, κόμμα ειρήνης και φιλιές στις πρόθεσμες ευρωεκλογές και γενικά χρησιμοποιεί τη μειονότητα σαν εφαλτήριο της πραγματικής επεκτατικής της πολιτικής. Οι Σκοπιανοί με τη σειρά τους και χωρίς να προβλέπεται από καμία συνθήκη, διατυμπανίζουν την ύπαρξη των αλήθειων των αδελφών τους, νοτίως και εκεί των συνόρων τους, μια άποψη που η οργάνωση Ουράνιο Τόξο, συνεπικορούμενη και από εμπόριους υποστηρικτές, προσπαθεί αργά χρηματοδοτούμενη να συντηρήσει και να προβάλλει στο εσωτερικό και κυρίως στο εξωτερικό και στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Στην εικόνα βλέπουμε τον υποψήφιο βουλευτή του ΣΥΡΙΖΑ Τρεμόπουλο να είναι σε μια εκδήλωση για την σκοπιανή γλώσσα και στις διαφάνειες που ακολουθούν βλέπουμε αναρτήσεις συνιστουσών του ΣΥΡΙΖΑ οι οποίες αποκαλούν τα Σκόπια με το συνταγματικό του όνομα. Τέλος, οι Αλβανοί προωθούν σαν εμπροστοφυλακή των επιδιώξεών τους Τσάλινες. Παρά τις εις βάρος τους καταδικαστικές αποφάσεις από το Δικαστήριο των Συλλόγων των Ιωαννίνων του 1945 για την δράση τους στο Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο, οι απόγονοι τους οργανώνουν συλλόγους με δίθεν ανθρωπιστικά αιτήματα, διεκδίκηση περιουσιών κλπ. Έχουν ιδρύσει και κόμμα στην Αλβανία, το PDIU, το πρόεδρος του οποίου εισήλθε στην αλβανική κυβέρνηση μετά από το πρόσφατο ταξίδι του Ερντογάν και μάλιστα ο Ερντογάν συναντήθηκε με τον πρόεδρο του Τζάκη. Το ελληνικό μειονοτικό κόμμα στην Αλβανία εκδιώχθηκε από την κυβέρνηση. Αυτά πρόσφατα εντός του μηνός έχουν γίνει. Αυτά βέβαια ίσχυαν πριν λίγα χρόνια και πριν η διόγκωση της λαθρομετανάστευσης δημιουργήσει μια άλλη πιο δραματική πραγματικότητα για την Ελλάδα. Εδώ δεν θα εξετάσουμε το σύνολο του τεραστίου θέματος που λέγεται λαθρομετανάστευση,
αλλά μόνο το κομμάτι της που αφορά το αντικείμενο της παρούσας. Θα χωρίσουμε τους λαθρομετανάστες σε δύο κατηγορίες: μουσουλμάνους, Ασιάτες και Αφρικάνους και Αλβανούς. Μουσουλμάνοι. Οι χώρες καταγωγής αυτών λόγω αποστάσεως έχουν περιορισμένες δυνατότητες επεμβάσεως. Οι άνθρωποι όμως αυτοί έχουν ένα κοινό σημείο: τη θρησκεία τους, το Ισλάμ. Η Τουρκία αυτόκλητη έχει αναλάβει την προάσπιση των θρησκευτικών τους δικαιωμάτων, βρίσκοντας μια ακόμη αφορμή για παρέμβαση, βλέπει δηλώσεις Ερντογάν και Τζανί στην Αθήνα. Πέραν του, η Τουρκία σκόπιμα διακινεί και προωθεί στην Ελλάδα μάζες λαθρομεταναστών, επιδιώκουσα την κοινωνική αποδιοργάνωση και αποσταθεροποίηση της χώρας μας με μάζες μουσουλμάνων επίκων. Δεύτερον, πολλοί από τους λαθρομετανάστες διατηρούν δεσμούς και επαφές με τις τουρκικές μυστικές υπηρεσίες, αναμένοντας διαταγή και αποστολή. Εκτός των κοινωνικών, οικονομικών, δημόσιας υγειονής, δημοσίας τάξης και λοιπά προβλημάτων που δημιουργούν οι λαθρομετανάστες με τη μάζα τους, υπερβαίνουν πλέον το εκατομμύριο, αποτελούν και μείζον θέμα εθνικής ασφαλείας. Σε περίοδο κρίσεως ή πολέμου, αυτή η μάζα των νέων μαχητικών και φανατικών ανθρώπων είναι δύσκολο να ελεγχθεί ακόμη και άλλο. Πολλό δε μάλλον ένοπλοι. Οι μέχρι σήμερα πραγματοποιηθήσεις κινητοποιήσεις τους αποδεικνύουν ότι ελέγχονται κεντρικά. Το θέμα είναι από ποιον και προς ποια κατεύθυνση. Τουρκία, Αλ-Κάιντα, ISIS. Δεύτερον, Αλβανία. Η μαζική είσοδος Αλβανών λαθρομεταναστών στη χώρα μας, μετά την κατάρρευση του καθεστώτος Κόζα, είχε σαν αποτέλεσμα να αντιβιώσει σήμερα στη χώρα μας μερικές εκατοντάδες χιλιάδες Αλβανοί. Πέραν των ποικίλων προβλημάτων που δημιουργούν με την παρουσία τους, αποτελούν και αυτοί με τη σειρά τους παράγοντα αποσταθεροποίησης και αφορμή για παρεμβάσεις από την Αλβανία. Χαρακτηριστική είναι η δήλωση του ΙΠΕΚ της Αλβανίας ότι η απέλαση των Αλβανών από την Ελλάδα θα αποτελέσει αιτία πολέμου. Νομιμοποίηση ηθαγένεια μειονοτικό. Συνήθως πάνε πακέτο και χρονικά διαδέχεται το ένα το άλλο. Αργά αλλά σταθερά. Με ό,τι μπορεί να συνεπάγεται στο παρόν και στο μέλλον το μόρφωμα αυτό. Η αδιαφορία, ανικανότητα αλλά και πολιτική σκοπιμότητα των ελληνικών κυβερνήσεων χειροτερεύει την κατάσταση, καθώς αντί να λαμβάνονται μέτρα για την απομάκρυνσή τους ή την αφομοίωσή τους, δρομολογήθηκε η διδασκαλία της αλβανικής γλώσσας στα σχολεία, στο μέλλοντος, και ήδη είναι δυνατή η κατάταξή τους στο στρατό ως αξιωματική ή υπαξιωματική για όσους έχουν την ελληνική υπηκότητα. Υπόψη ότι στον άλλο Βαλκανικό πόλεμο τα σχέδια των οχυρώσεων στο Πιζάνι τα πήρε ο ελληνικός στρατός από αξιωματικό του τουρκικού στρατού ελληνικής καταγωγής. Το άμα νερό δεν γίνεται. Ο διπλωματικός ανταγωνισμός των μεγάλων δυνάμεων για την κυριαρχία στα Οθωμανικά εδάφη. Ο διπλωματικός ανταγωνισμός των μεγάλων δυνάμεων επί της Οθωμανικής Αυτοκρατορίας είχε δύο άξονες. Την οικονομική διοίκηση της Ελληνικής Ανατολή και απομίζηση της Οθωμανικής Αυτοκρατορίας από τους Αγγλογάλους, τον διακαή πόθο της Ρωσίας για κάθετο στο Αιγαίο Πέλαγος και άνοιγμα των στενών, είτε ως προστάτευτος των Ορθοδόξων Χριστιανών, είτε δια της υλοποίησης του παραστατιστικού της οράματος. Η απομίζηση της Οθωμανικής Αυτοκρατορίας γινόταν δια των διομολογήσεων ή τη σταδιακή παραχώρηση οικονομικών προνομίων σε αλλοδαπούς εμπόρους και βιομηχάνους, με αποτέλεσμα να γίνονται ανταγωνιστικότεροι των Οθωμανών, και του εξωτερικού δανεισμού που οφειλόταν στην ανεπάρκεια των δημοσίων εσόδων. Το 1875 τα κρατικά έσοδα αντιστοιχούσαν μόνο στο 9% του χρέους της Αυτοκρατορίας και στις αυξημένες οικονομικές απαιτήσεις των επιβαλλοντμένων μεταρρυθμίσεων, των ΖΙΜΑΤ και των πολεμικών επιχειρήσεων. Επανάσταση Μοχάμεντ Άλι και πόλεμος της Κριμαίας. Η βοήθεια που πήρε από τους Αγγλογάλους τη χρυσοπλήρωσε η Τουρκία. Το Δεκέμβριο του 1881 ιδρύθηκε η Επιτροπή Διαχείρισης του Δημοσίου Χρέους. Ήταν διεθνής από 5 ξένους και 2 Οθωμανούς, με στόχο τη διασφάλιση αποπληρωμής του χρέους και του εξυγχρονισμού του φορολογικού του συστήματος. Σήμερα λέγεται Τρόικα. Είχε γίνει πλέον φανερό στους Οθωμανούς ότι η οικονομική ανάπτυξη της χώρας τους μπορούσε να αποκτήσει την πλήρη δυναμική της μόνο αν ξεπερνούσε την εξάρτηση από τον εξωτερικό δανεισμό και την υποτέλεια που τους είχε επιβληθεί μέσω των διομολογήσεων. Η αυξημένη οικονομική διεύθυνση της Γερμανίας του Κάιζερ από τα τέλη του 19ου αιώνα
και η πολιτικο-στρατιωτική προσέγγιση των δύο χωρών έδωσε στους Νεοτούρκους την αυτοπεποίθηση να επιδιώξουν την απαλλαγή τους από τις δεσμεύσεις τους απέναντι στους Αγγλογάλους. Οι δύο προαναφερθέντες άξονες, από αλληλοσυγκρόμενοι, γίνονται πλέον παράλληλοι. Η διάρκεια της Οθωμανικής Αυτοκρατορίας μπορεί να αρχίσει. Βαλκανική πόλεμη πρώτος παγκόσμιος. Ο διπλωματικός ανταγωνισμός των μεγάλων δυνάμεων στην Ελλάδα του 2015 έχει και αυτός δύο άξονες. Την οικονομική διείσδυση Αμερικανών, Γερμανών, Κινέζων στη χώρα μας και την απομίζηση του εθνικού μας πλούτου και τον διακαή πόθο της Τουρκίας για αναβίωση της Οθωμανικής Αυτοκρατορίας και να κυριαρχήσει γύρω στα Βαλκάνια. Η απομίζηση του εθνικού μας πλούτου γίνεται και σε εμάς. Πρώτον, με την παραχώρηση, τώρα λέγεται ιδιωτικοποίηση, τότε λεγόταν ιδιομολογήσεις, των λιμανιών μας, των αεροδρομίων μας, των κερδοφόρων δημοσίων επιχειρήσεων, των ομορίων οικοπαίδων και των τουριστικών περιοχών και άλλων. Και δεύτερον, με τον εξωτερικό δανεισμό και τα μνημόνια και την εξόφληση του δικού μας τεράστιου χρέους, τα αίτια και οι συνέπειες του οποίου αναφέρθηκαν στην προηγούμενη παράγραφο. Όσο για την ανασύσταση της Οθωμανικής Αυτοκρατορίας του Ερντογάν του Μεγαλοπρεπούς, όπως η τότε Ρωσία χρησιμοποιούσε την προστασία των Ορθοδόξων και τον βασιλισμό, έτσι και η Τουρκία σήμερα χρησιμοποιεί την προστασία των μουσουλμάνων και τον παντουρκισμό. Συστατικό στοιχείο και όργανο του νεοοθωμανισμού αποτελεί το ίδιο αλλά πιστό Ισλάμ που επέβαλε στην Τουρκία ο Ερντογάν. Σύμφωνα με την ιστοσελίδα της CIA, η αναλογία μουσουλμάνων στις όμορες μας χώρες είναι Αλβανία 75%, Βουλγαρία 12,5% και Σκόπια 32%. Η δημογραφία είναι ένα επιπλέον στρατηγικό πρόβλημα της Άγκυρας. Οι μουσουλμάνοι παρουσιάζουν τριπλάσιο δίκτυο γεννήσεων σε σύγκριση με τους χριστιανούς. Το Κέντρο Δημογραφικής Πολιτικής της Σόφια ανακοίνωσε το 2010 ότι έως το 2050 οι Βούλγαροι θα καταστούν μειονότητα στη χώρα τους. Ο μέσος όρος ηλικίας στην Τουρκία είναι τα 29 έτη, ενώ στην Ευρωπαϊκή Ένωση τα 40 και στην Ελλάδα ακόμη χειρότερα. Πρόσφατα προβλήθηκε από τα μέσα ενημερώσεως έκθεση της Κομισιόν, σύμφωνα με την οποία σήμερα 1 στους 5 Έλληνες είναι άνω των 65, το 2030 αυτό θα γίνει 1 στους 4 και το 2060 θα είναι 1 στους 3. Σε 45 χρόνια δηλαδή. Δηλαδή τα εγγόνια μας θα το ζήσουν. Λυπάμαι που το λέω, αλλά φοβάμαι ότι είμαστε έθνος υπό εξαφάνιση. Προκειμένου να ενοποιήσει τους μουσουλμάνους, υπό το σκύπτο της και να καθησυχάσει τους λαούς στην βαλκανική της ζώνη, η Άγκυρα εξοραγίζει την Οθωμανική Αυτοκρατορία και καλλιεργεί την νοσταλγία του Οθωμανικού παρελθόντος, αλλάζοντας την αρνητική εικόνα που τα βαλκανικά έθνη είχαν για τους Τούρκους. 100 τουρκικές αυτονόπερες σε 3 μόνο χρόνια ευαγγελίζονται μια μοντέρνα, σεβγυλή, σύγχρονη τουρκική κοινωνία, πιστή στην παράδοση του Ισλάμ και μια φιλάνθρωπη και ανεκτική Οθωμανική Αυτοκρατορία. Κάθε νύχτα, δεκάδες εκατομμύρια καθυλωμένοι Βαλκάνοι αυτοβυθίζονται στο τουρκικό θάνατο. Τηλεοπτικοί σταθμοί πληρώνουν ελάχιστο τίμημα και κερδίζουν τεράστια μερίδια τηλεθέσεις και διαφημίσεων υπό τον απαράδεκτο όρο να μην μεταρρυθμίσουν καμιά σαπουνόπερα. Η τουρκική κινηματογραφική βιομηχανία βοηθά την τουρκική διπλωματία να μην είναι πλέον εργαλείο της γεωπολιτικής του νεοοθωμανιστή Αχμέτ Νταβουντόγλου. Και ενώ η Τουρκία ενεργεί, όπως προαναφέρθηκε στην Ελλάδα, η Ορθοδοξία, ο στυλοβάρης του ελληνισμού λύτεται εκ των ένδο. Στα σχολεία, τα θρησκευτικά μετατρέπονται σε θρησκολογία. Τα παιδιά από το δημοτικό ακόμη αντί να διδάσκονται αναλυτικά τη θρησκεία των πατέρων τους, θα διδάσκονται ένα σύνολο θρησκειών. Η Ορθοδοξία θα αντιμετωπίζεται όπως και σε άλλες 6-7 θρησκείες, χωρίς να δίνεται καμία βαρύτητα σε αυτή, με απότερο σκοπό ο μαθητής, αφού διδαχθεί ένα σύνολο θρησκειών, να προβληματιστεί και κάποια στιγμή να διαλέξει κάποια από όλες. Το πρόγραμμα εφαρμόζεται ήδη πιλωτικά σε 60 σχολεία, μεταρρύθμιση και Μαντοπούλου. Πρόσφατα η Μητρόπολη Καβάλας έκανε διάλεξη του θέματος, ή ανεμπεριστατωμένη, πράγμα που δείχνει την έμπρακτη ανησυχία του σεβασμιωτά του Μητροπολίτη μας και του θέματος.